Ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φόγκος σου, ως δεξαμένη των λόγων σου. Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας την φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήρθη κατεκοσμήσας βασίλειον ιερατεύμα, Πατερός Ιε Χριστόν τον Θεόν ηκέτευε, δωρήσαστε ήδη το μεγαέλεος. Χριστέ ο Θεός ημών ευλόγησον των εόρτιων άρθρων τούτων, εις τιμή και μνήμη του εν Αγίας Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου του Ουρανοφάντορος, και τους εξ αυτού μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον, ότι σύ ο ευλογών αγιάζων πληθύνων και τρέφοντας ύπατα, Χριστέ ο Θεός ημών, και σε την δόξα να αναπέμπομαι σε το ανάρχο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου Πνεύμα του, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Καλή και ευλογημένη χρονιά. Ο Θεός να σας ευλογεί και να σας αγιάζει. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλά να περάσετε. Καθίστε. Σεβασμιότατε, σεβαστοί μας πατέρες, σεβαστέ μας πατέρα Σεραφείμ από την Ιερά Μονή Ξενοφόντος του Αγίου Όρους, κυρία Αντιπεριφερειάρχης, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην κοπή πίτας της Αγγέλων Σύναξης για 6η φορά. Η τελευταία φορά που βρεθήκαμε για τον ίδιο σκοπό ήταν το Φεβρουάριο του 2020 και μετά ακολούθησαν τα δύσκολα χρόνια του κορονοϊού. Δόξα τω Θεώ όμως ανταμώσαμε και πάλι φέτος κάτω από τη σκέπη των παμεγίστων ταξιαρχών, προκειμένου να κάνουμε τον απολογισμό μας για τα χρόνια που πέρασαν και ένα νέο σχεδιασμό για όσα θα είναι καλό να γίνουν. Ας θυμηθούμε πώς ξεκίνησε όλο αυτό το θαυμαστό που ζούμε και σήμερα, ανατρέχοντας το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Σας λέγω, εάν δύο από εσάς στη γη συμφωνήσουν να ζητήσουν οποιοδήποτε πράγμα, θα τους γίνει από τον Πατέρα μου τον Επουράνιο, γιατί όπου υπάρχουν 2 ή 3 συγκεντρωμένοι κάτω από το όνομά μου, εκεί υπάρχω κι εγώ. Πριν λοιπόν από μερικά χρόνια, κάπου βρέθηκαν 2 άνθρωποι που επιθύμησαν το ίδιο πράγμα. Μέσα από μια σειρά αλυσιδωτών αντιδράσεων, οι άνθρωποι αυτοί από 2 έγιναν 3, 13, 103 και αισθάνθηκαν την ανάγκη να δώσουν ένα όνομα σε αυτή την πρώτη μάζοξη και ακολούθως σε όλες τις επόμενες. Το όνομα δόθηκε από το μακαριστό γέροντα Αντώνιο Ζούμπη και τη γερόντισσα της αδελφότητας της Ιεράς Μονής Ταξιαρχών Αγίου Γεωργίου Ηλίας, και από τότε, πίσω από τις χιλιάδες αρχαγγέλων και μυριάδες αγγέλων, συντασσόμαστε όλο και περισσότεροι προκειμένου να μην καταρρεύσουν οι εκκλησίες και τα ξοπλίσια μας, να μην ερημώσουν τα ευλογημένα χωριά μας. Όσοι ήσασταν στην τελευταία κοπή πίτας, ίσως να θυμάστε την αποκαρδιάς προτροπή της Νικολέτας Μπουντούρη που είχε παρουσιάσει και τότε τον απολογισμό, να προσευχηθούμε όλοι μαζί να μας χαρίσει ο Θεός έναν μόνιμο ιερέα. Και ας μην ήταν από τα χωριά μας, να μπορούσε μόνο απερίσπαστος από υποχρεώσεις και πρόθυμος να αντιμετωπίσει τις δύσκολες για κάποιον ξένο συνθήκες διαβίωσης, να αγαπήσει και να αφοσιωθεί στη διακονία του ναού και της ενορίας. Και μάλλον οι προσευχές μας συντονίστηκαν σε ένα μεγάλο θέλω, και έτσι αυτό ο Θεός μας το χάρισε και μας έστειλε τον πατέρα Δαμιανό, ιερομόναχο από το Άγιο Όρος, με καταγωγή από την Ουκρανία. Σήμερα λοιπόν, ας είναι αυτή η μάζοξη, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Κύριο, αλλά και μια καινούργια προσευχή να μας χαρίσει την δύναμη και τη φώτιση να κάνουμε και όλοι εμείς ακριβώς αυτό που μας αναλογεί. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν την παρουσίαση. Νικολέτα, πήγαινε μας σε παρακαλώ στο τρίλεπτο βιντεάκι του 16.
Καλησπέρα και από μένα. Το βίντεο αυτό ήταν η αιτία να ερωτευτώ την Τζεγκαράδα. Το 2016 λοιπόν, όταν ο κύριος Βέης με πλησίασε και μου είπε τι μπορούμε να κάνουμε για την Τζεγκαράδα, ως εκπαιδευτικός πληροφορικής, αυτό μου ήρθε στο μυαλό. Με οδηγούς τον κύριο Νίκο Μανόπουλο και τον κύριο Γιάννη, μου διαφεύγει το επίθετο, κύριε Νίκο δεν θυμάμαι, Βασταρδί, μας πήρανε σε όλα αυτά τα ωραία μέρη και γυρίσαμε το βίντεο αυτό. Το βίντεο αυτό προσπαθήσαμε να το προωθήσουμε για την ενίσχυση του θρησκευτικού τουρισμού στην Τζαγκαράδα. Παίχτηκε σε όλα τα μέσα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα του Ευρωκοινοβουλίου και από εκεί, από το 2016 και μετά, προσπαθήσαμε με τον κύριο Βέη και όλη αυτή την ομάδα που μας βάφτισε ο πατέρας Αντώνιος Ζούμπης, Αγγέλων Σύναξης, να κάνουμε κάποιες δράσεις. Θα ακολουθήσει ένα σύντομο βιντεάκι από το 16 μέχρι το 20, κάποιες εικόνες μόνο τι έχουμε κάνει και θα ακολουθήσει μετά από το 20 μέχρι το 23 τι πραγματοποιήθηκε κατά τη διάρκεια, γιατί από το 20 έχουμε να συναντηθούμε ξανά. Λόγω του COVID δεν είχε γίνει ξανά η κοπή της πίτας και επανερχόμαστε τώρα το 2023. Εάν τες γλώσσες των ανθρώπων λαλώ και των αγγέλων, αγάπην δε μη έχω, γέγονα χαλκός ηχών ή κύμβαλον αλαλάδων. Η αγάπη μακροθυμεί, χριστεύεται, η αγάπη ούζηλη, η αγάπη ου περπερεύεται, ου φυσιούται, ου κασχημονεί, ου ζητήτα εαυτής, ου παροξύνεται, ου λογίζεται το κακό, ου χαίρει επί τη αδικία, συγχαίρει δε τη αληθεία. Πάντα στέγει, πάντα πιστεύει, πάντα ελπίζει, πάντα υπομένει. Η αγάπη ουδέποτε εκπίπτει. Παράδα, κρυφό σχολείο, σκηνή 3.
ζευγάρι αυτό ζωγράφιζε στην Παναγία και ήρθε 2 χρόνια μετά. 2 years ago. Okay. And your name is? Andreas. Andreas. Oh. Rosalie and David. From? From Germany. From Germany. Okay, thank you very much. Thank you very much. Yes. Η Αντωνία που έρθει από την Αθήνα και είναι και σήμερα εδώ από τον Πειραιά. των δοξόντων την εγκαίνον την τάφη και προσφερόντων τα παρακάφτα. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και κάπως έτσι πορευτήκαμε μέχρι το 2020. Θα δώσω το μικρόφωνο στην κυρία Μαριλένα Γιατρίνη, όπου θα μας πει τι έγιναν, ποιες δράσεις έγιναν από το 20 μέχρι το 2023. Καλησπέρα και από μένα. Μπορεί τα 3 χρόνια του κορονοϊού να έφεραν πολλά δεινά στην κοινωνία μας, ωστόσο στάθηκαν αφορμή να γίνουν αξιοθαύμαστα έργα στον Ιερό Ναό των Παρμεγίστων Ταξιαρχών. Όλα αυτά βέβαια έγιναν με τη βοήθειά σας και ελπίζουμε πάντοτε να προσφέρουμε, να μπορούμε να προσφέρουμε ώστε να γίνουν κι άλλα. Εδώ έχουμε συντήρηση του τέμπλου. Τον Απρίλιο λοιπόν του 2020 εγκρίθηκαν οι μελέτες για τη συντήρηση του ιστορικού ξυλόγλυπτου τέμπλου από το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο μετά από προσωπική παρέμβαση του κυρίου Μαραβέγια Κωνσταντίνου, τον οποίο ευχαριστούμε θερμά. Στη συνέχεια, όπως καταλαβαίνετε, έγινε απεντόμωση των ξυλόγλυπτων έργων τέχνης τον Οκτώβριο του 2021. Ξεκινά λοιπόν η απεντόμωση όλων των ξυλόγλυπτων έργων τέχνης και των παλαιών εικόνων από ειδικό συνεργείο. Μια ομάδα λοιπόν συντηρητών έργων τέχνης, συνεχίζουμε τον Οκτώβριο του 2021,
ξεκινά η συντήρηση του τέμπλου του ξυλόγλυπτου άγχωνος, του προσκυνηταρίου και του δεσποτικού θρόνου από ομάδα συντηρητών έργων τέχνης αρχικού κόστους 500.000 ευρώ. Η συντήρηση διήρκησε 6 μήνες και όλα τα έξοδα ανέλαβε ο μεγάλος ευεργέτης της Ορθοδοξίας, κύριος Αθανάσιος Μαρτίνος. Εδώ είναι η κυρία Σταυρούλα Νάνου. Ναι, έχει βοηθήσει πραγματικά και τον ευχαριστούμε. Συντήρηση αμφιπρόσωπου λαβάρου 18ου αιώνα από το τμήμα συντηρήσεως της εφορίας αρχαιοτήτων Μαγνησίας. Σήμερα έτσι είναι μετά τη συντήρηση. Καταγράφηκαν τα ονόματα και αναζητήθηκαν οι φωτογραφίες ιερέων που λειτουργήσαν στους ταξιάρχες από το 1880 και μετά. Μια πάρα πολύ ωραία ενέργεια, ειλικρινά, είναι εδώ οι φωτογραφίες όλων των ιερέων που πέρασαν από το ναό. Φύλαξη όλων των παλαιών εικόνων των εξοπλισιών και τοποθέτηση αντιγράφων. Συντήρηση παλαιών εικόνων, πώς ήταν πριν, πώς είναι μετά. Το βλέπετε, πριν και τώρα. Σύνταξη μελετών για τη συντήρηση των τοιχογραφιών του τέμπλου και των εικόνων του εξοπλισιού μεταμορφώσεως του Σωτήρος. Παλαιό μοναστήρι του Μεγασωτήρα 16ου αιώνα. Σκεφτείτε τι θησαυρούς έχουμε. Έναρξη εργασιών στο διόροφο κτίριο της παλιάς αγοράς. Για να σωθεί ένα ακόμα εμβληματικό κτίριο στην Τζαγκαράδα. Αναστοχάσου τη νύχτα, rethink the night. Η Τζαγκαράδα στον αστερισμό των ταξιαρχών. Ένατο διεθνές σεμινάριο πειραματικού φωτισμού στην πλατεία ταξιαρχών. Ελπίζω να γίνει και του χρόνου, ήταν υπέροχο. Θα παρακολουθήσετε ένα λιγόλεπτο βίντεο.
Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε πλέον με τις προσκυνηματικές επισκέψεις στο Άγιο Όρος. Ναι. Και στα άγνωστα μετέωρα. Ναι. Ήμουν κι εγώ εκεί. Ήμουν. Έχω πάει. Ναι. Συνάντηση επιστημόνων από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης με παρέμβαση του κυρίου Λιούπη Αθανασίου για τις δέντροχρονολογήσεις των υπερονόβιων πλατάνων. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Λιούπη. Και κυπαρισιών της Τσακαράδας, παρακαλώ. Κατασκευάστηκαν και τοποθετήθηκαν πινακίδες δέντρων. Πινακίδες φυτών, με τα βότανα μας. Πινακίδες τοπογραφικής ενημέρωσης στο Μυλοπόταμο και στην πλατεία Ταξιαρχών. Ολοκλήρωση εργασιών αποκατάστασης του διόρροφου κτηρίου των κελιών φιλοξενίας των Αγίων Αποστόλων, καθώς και σχεδιασμός και εκτύπωση φωτογραφικών άλμπουμ, δραστηριοτήτων, πανηγύρων και παραστάσεων του ιστορικού ξυλόγλυπτου Τέμπλου για να μείνουν στην ιστορία. Πανηγύρι Ταξιαρχών με αγιορείτικη παρουσία και του Μουσικού Σχολείου Βόλου.
Παράσταση σκευής στο Παρεκκλήσι Αγίου Ελευθερίου και τέλεση της Θείας Λειτουργίας μετά από δεκαετίες. Κατασκευή εργαστηρίου Παρασκευής Τιμιάματος με αγιορείτικη παράδοση. Ο πατέρας Δαμιανός είναι εδώ στη φωτογραφία. Να ξέρετε από τον πατέρα Δαμιανό είναι. Χριστούγεννα στην πλατεία Ταξιαρχών, που για πρώτη φορά στολίστηκε και φωτίστηκε εορταστικά και νομίζω πως έκλεψε την παράσταση, η πλατεία των Ταξιαρχών. Επίσης, για πρώτη φορά φέτος στην εορτή των Θεοφανίων έγινε ο καθαγιασμός των υδάτων στο Μιλοπόταμο. Έναρξη σχεδιασμού της αρχιτεκτονικής μελέτης για την επισκευή της σκεπής πλέον του Ιερού Ναού των Ταξιαρχών. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Δεν ξέρω αν έχετε καταλάβει, αλλά όλοι οι δρόμοι κυριολεκτικά και μεταφορικά οδηγούν στους ταξιάρχες. Γι' αυτό σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Το λόγο τον δίνω στον πατέρα Δαμιανό, ο οποίος είναι πλέον ο ιερέας του ναού. Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα είναι πραγματικά μία αλλιώτικη μέρα. Έχουν περάσει 4 χρόνια από την τελευταία τέτοια συνάντηση. Σε αυτό το διάστημα πολλά έχουν αλλάξει. Πρώτα απ' όλα άλλαξαν οι άνθρωποι. Η ανθρωπότητα έχει βιώσει μία τρομερή πανδημία, πολλαπλούς σεισμούς, πλημμύρες και στρατιωτικές επιχειρήσεις, στις οποίες πέθαναν πολλοί άνθρωποι. Και όσοι επέζησαν έγιναν διαφορετικοί. Παρόλα αυτά, το αγγέλον σύναξης αυξάνεται και ενισχύεται. Τώρα έχει γίνει διεθνής, αφού σήμερα συμμετέχουν άνθρωποι από άλλες χώρες, ιδίως από την Ουκρανία. Ο σύγχρονος κόσμος ζει κάτω από το σύνθημα «Διέρη και βασίλευε». Όμως το σύνθημα της ζωής μας είναι τελείως διαφορετικό. Δηλαδή, ενωθείτε και πιστέψτε. Ο στόχος μας είναι να φτάσουμε σε ένα νέο επίπεδο, σε συνεργασία με τους αγγέλους και με την βοήθεια της ενέργειας του Αγίου Πνεύματος. Δηλαδή, από Homo sapiens, λογικός άνθρωπος, να γίνουμε Homo spiritualis, πνευματικός άνθρωπος. Η κοινότητά μας πρέπει να προσπαθήσει να γίνει μία φλογερή κοινότητα πλεγωμένη από την αγάπη του Χριστού. Συνειδητοποιώντας αυτό, με την βοήθεια του Θεού, θα μπορέσουμε να αλλάξουμε τον εαυτό μας και μετά ολόκληρο τον κόσμο προς το καλύτερο. Όπως και είπε ο Άγιος Σεραφείμ το Σάρο, αποκτήστε ειρηνικό πνεύμα και τότε χιλιάδες ψυχές θα σωθούν γύρω σας. Όμως, όπως κάθε οργανισμός ή κοινότητα, χρειαζόμαστε ένα μέρος όπου μπορούμε να συγκεντρωθούμε για να προσευχηθούμε μαζί, να μελετήσουμε το Ευαγγέλιο, να μελετήσουμε πνευματικούς νόμους, να μιλήσουμε για τα πνευματικά θέματα. Ο ναός των Παπαμαγίστων Ταξιαρχών στην Ζαγκαράντα έγινε ένα τέτοιο πνευματικό κέντρο για μας. Μια υπέροχη εκκλησία σε έναν ωραιότατο τόπο. Μια εκκλησία όπου γίνονται προσευχές εδώ και 300 χρόνια. Μπαίνοντας σε αυτό το παλιό ναό, άνθρωπος έρχεται σε επαφή με το πνευματικό κόσμο, βυθίζεται σε ένα ισχυρό ρεύμα προσευχής, λαμβάνει κάθαρση από την αμαρτία και την αρνητικότητα που έχει συσσωρευτεί μέσα του. Και στη συνέχεια φωτίζεται από το Άγιο Πνεύμα και φεύγοντας από το ναό βλέπει αυτό το φυσικό κόσμο διαφορετικά. Λαμβάνει απαντήσεις στις ερωτήσεις του και τη δύναμη να συνεχίσει τη ζωή του. Ο ναός των Παπαμαγίστων Ταξιαρχών βρίσκεται σε ένα υπέροχο μέρος, όπου μπορείτε να δείτε όλη την ομορφιά του φυσικού κόσμου. Θάλασσα, βουνά, δάσος, έντονα χρώματα όλων των αποχρώσεων. Τα αυτιά γεμίζουν με το μοναδικό τραγούδι των πολιών. Ο αέρας γεμίζει με άρωμα λουλουδιών και ποτάμων. Πράγματι αυτό το μέρος μας βοηθά να ξεχάσουμε την καθημερινή απλοαγωγία του σύγχρονου κόσμου και να συντονιστούμε με την πνευματική εργασία για τον εαυτό μας.
Ευχαριστούμε τον Παντίνομο Θεό που υπάρχουν τέτοια μέρη σε αυτόν τον κόσμο. Όμως, δυστυχώς ο ναός μας είναι σε δύσκολη κατάσταση. Υπάρχουν πολλά προβλήματα που πρέπει να λυθούν στο άμεσο μέλλον. Η στέγη της Εκκλησίας, το καμπαναριό, η πλατεία και τα κοντινά κτίρια. Όλα αυτά έχουν παλιώσει, έχουν ραγίσει και σταδιακά πέφτουν. Υπάρχει πραγματική απειλή καταστροφής αυτής της ομορφιάς, αυτού του ζωντανού μνημείου της ανθρώπινης ιστορίας και πολιτισμού. Επομένως, ο στόχος της σημερινής μας συνάντησης δεν είναι απλώς να περάσουμε καλά, αλλά να έρθουμε ακόμα πιο κοντά, να γίνουμε συνεργάτες και να προχωρήσουμε μαζί προς ένα κοινό στόχο, την αναβίωση του Παλαιού Ναού και την μετάβαση από μια κοινωνία λογικών ανθρώπων σε μια καινούρια, λογική κοινότητα πνευματικών ανθρώπων. Ευχαριστώ για την προσοχή. Καλησπέρα και από μένα. Μετά από όλα αυτά τα ωραία που έγιναν τα τελευταία χρόνια, υπάρχουν οι κάτω-τις σκέψεις και θα είναι ευχής έργου να μπορέσουμε να τα πραγματοποιήσουμε για τα επόμενα 2 χρόνια, 24 έως 26. Να γίνει κάποια γεωτεχνική μελέτη περιβάλλοντος του χώρου της Εκκλησίας Ταξιαρχών. Μία στατική και ολοκλήρωση αρχιτεκτονικής μελέτης της Εκκλησίας. Υποβολή και έγκριση όλων των μελετών από το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο του Υπουργείου Πολιτισμού. Επισκευή της συσκευής των Ταξιαρχών. Μελέτη για τη στήριξη της πλατείας. Μελέτη για τη στήριξη του παλαιού και πρώτου καφενείου της Ταγκαράδος λόγω μετατοπίσεως της πίσω πλευράς. Επίσης, για τη στήριξη του παλαιού και πρώτου πανδοχείου της Ταγκαράδας, το οποίο είναι το 18ο αιώνα, λόγω επικίνδυνης κλίσης στοιχείου. Μια μελέτη για τον φωτισμό και την ανάδειξη της πλατείας, διάνοιξη του παλαιού καλντερινιού που ενώνει την είσοδο της Ταγκαράδος με την πλατεία Ταξιαρχών, μελέτη και κατασκευή ενημερωτικών πινακίδων για τα 14 εξοπλίσια, κατασκευή του κονευτηρίου και οστεοφυλακίου του κημητηρίου Αγίων Αποστόλων, κατασκευή της παιδικής χαράς της πλατείας Ταξιαρχών στο σταυροδρόμι συνάντησης των αισθήσεων και των ευεργετών, ανάδειξη και φωτισμός των μετεώρων της Ταγκαράδος στο παράκι Μιλοποτάμου, στη θέση Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου. Μελέτη για την δημιουργία εκκλησιαστικού μουσείου Ταξιαρχών Ταγκαράδος, διάνοιξη οδού που θα ενώνει Μιλοπόταμο το εξοπλίσι της οδόκου πηγής, στατική μελέτη του εξοπλισιού μεταμορφώσεως του 16ου αιώνα, μελέτη για την επισκευή της σκεπής των Αγίων Αποστόλων. Τώρα για το παρακάτω θα θέλαμε, αν υπάρχει δυνατότητα, κάποιους να μπορέσουν να βοηθήσουν. Θα θέλαμε κάποιους χορηγούς τέλος πάντων, για τη συντήρηση του παλαιού λαμπάρου Αρχαγγέλου, για την ολοκλήρωση εργασιών στο κτίριο της παλιάς αγοράς, για την παλιά εικόνα Αγίας Τριάδος, για την αποκατάσταση ροχλίστη μαρμάνινη κολόνα του καμπαναριού και άλλα πολλά που θα χρειαστούν και να μην σας κουράσω περισσότερο. Τελευταία, προγραμματική σύμβαση για τη διενέργεια δέντροχρονολόγησης των υπερενόμιων δέντρων και κήρυξής τους ως προστατευόμενα μνημεία της φύσης. Επίσης, να αναφέρουμε ότι όλες οι εκδηλώσεις που πραγματοποιήθηκαν με επιτυχία χάρη στη συμμετοχή όλων τα προηγούμενα χρόνια, μας έδωσαν τη δύναμη και την πεποίθηση πως με την ίδια ακόμη μεγαλύτερη συμμετοχή θα υλοποιηθεί και φέτος μια σειρά από προγραμματισμένες εκδηλώσεις. Επιγραμματικά αναφέρομαι. Να πραγματοποιήσουμε επισκέψεις σε προσκυνήματα της Μητροπόλεως μας, να αναβιώσουμε όλες τις εορτές των εξοπλισιών μας, να γίνουν μέσα στο μήνα Αύγουστο μια σειρά από ακολουθίες και εκδηλώσεις με σημείο αναφοράς στην Υπεραγία Θεοτοκού, τιμώντας τη μνήμη της συντοπίτησάς μας Πάνου Φωτεινής, ιατρού, να γίνει ένα διήμερο προληπτικής ιατρικής. Και τέλος, να πραγματοποιηθεί γιορτή Καναρινιών στην πλατεία Ταξιαρχών. Σεβασμιότατε, αν είχατε την καλοσύνη να μας πείτε 2 λέξεις για την απόψινή βραδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ πρέπει να ευχαριστώ και να ευγνωμονώ τον Θεό και όλους σας. Γιατί όντως είναι εκπληκτικό αυτό που συμβαίνει. Είναι όντως ένα θαύμα Θεού. Λογικά δεν προκύπτουν αυτά τα πράγματα. Μέσα στη λογική ιδιαίτερα της εποχής μας θα ήταν αδιανόητο. Όμως υπάρχουν οι βασικές ουσιαστικές προϋποθέσεις που ήδη ελέγχθησαν.
Όλα ξεκινούν από την πίστη. Μια πίστη που εδράζεται σε αυτό που έχουμε πάρει ως Ορθοδοξία, αυτό που έχουμε βιώσει μέσα στην παράδοσή μας, αυτό που αποτελεί την πεμπτουσία μας και την ενοποιώ μας δύναμη. Και αυτή η πίστη είναι που ελευθερώνει το νου, ελευθερώνει την ψυχή. Ένας άνθρωπος που ζει την πίστη ξέρει να είναι πραγματικά ελεύθερος και ταυτόχρονα να αγαπάει. Και όλα αυτά είναι καρπός αγάπης. Δεν λειτουργούν οι θεσμοί σε αυτές τις περιπτώσεις. Λειτουργούν τα πρόσωπα. Και πολλές φορές ξεκινούν από ένα πρόσωπο. Που όταν νιώσει το σφιγμό και όταν αγαπήσει και όταν ξέρει ότι είναι ο τόπος του και όταν θελήσει και η θέληση αυτή, κάποιοι λένε ότι συμμαχεί το σύμπαν. Εμείς λέμε έρχεται η χάρις του Θεού. Και για να είμαστε ειλικρινείς, ο Νίκος ο Βέης στην ψυχή που το αξίζει το κύριο Θεό. Βέβαια, βρήκε ένα ευαίσθητο σημείο του επισκόπου. Ένας επίσκοπος ο οποίος όταν εμπιστευτεί έναν άνθρωπο, τον απελευθερώνει πλήρως. Το τι έχω ακούσει για τον Βέη δεν λέγεται. Το καταλαβαίνετε. Το τι έχω υποστεί από τον κύριο Βέη δεν λέγεται. Το καταλαβαίνετε. Αλλά αυτή είναι η χαρά μου. Γιατί ξέρω ότι ακόμα και αν γίνει κάποιο λάθος, αυτό το λάθος δεν έχει γίνει σκόπιμα, αλλά μέσα από την μεγάλη αγάπη και τον πόθο για να διασώσει, για να δημιουργήσει, για να φέρει αποτέλεσμα. Και έτσι, απελευθερωμένος από οποιαδήποτε μέρημνα ή έλεγχο δικό μου και της Μητροπόλεως, έχει φέρει το αποτέλεσμα μαζί με όλους εσάς. Και όντως, η παρουσία του Πατρός Δαμιανού είναι ένα θαύμα κι αυτό. Είναι ο μεγάλος μου πόνος να έχω ιερείς. Ήρθε μια είδηση πως υπάρχει ιερομόναχος στο Άγιον Όρος που αναζητά μια λύση να έρθει προς τον Βόλο. Είπα να τον γνωρίσω φυσικά. Και είναι πολλές φορές αυτό που δεν μπορείς ούτε να εξηγήσεις στον ίδιο στον εαυτό. Με το που γνωρίζω τον πατέρα Δαμιανό, λέω Τσαγκαράδα, Βέης. Αυτό είναι. Και έγινε. Του είπα όμως, επειδή ξέρω, πήγαινε να γνωρίσεις. Δες τον τόπο, γνώρισε και τον κύριο Βέη. Και όσον αφορά τον τόπο, μου είπε, μα είμαι στο Άγιον Όρος πάλι. Δεν διαφέρει, σαν να ήρθε στο Άγιον Όρος. Τώρα για τον Βέη θα μου τα πει άλλη φορά. Και να που έχουμε το αποτέλεσμα και η τρίτη σκέψη μου ήταν ότι θα έχουμε κι άλλους. Και όντως έχουμε έναν δεύτερο ιερομόναχο από την Ουκρανία και πιστεύω θα υπάρξει μια πολύ ζωντανή γέφυρα. Είναι ο πατήρης Ιώβης. Υπάρχει μια γέφυρα πνευματική μεταξύ της Ακαδημίας Θεωρητικών Σπουδών του Βόλου και της Ουκρανίας εδώ και χρόνια. Έχουμε αναλάβει ένα πολύ μεγάλο πρόγραμμα επιμορφώσεως. Έτσι ο Βόλος είναι πολύ γνωστός αυτή τη στιγμή στην Ουκρανία και είναι η πρώτη φορά ίσως που έχουμε πλέον φιλέλληνες από εκείνη την πλευρά. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ας ελπίσουμε να τελειώσει κάποια στιγμή ο πόλεμος, να ειρηνεύσουν οι άνθρωποι, να βρουν και πάλι τη ζωή τους. Για την ώρα όμως ξέρουν ότι εδώ έχουν πάντοτε ένα σπίτι και ανθρώπους που αγαπούν και προσέχονται για αυτούς. Να γιατί ευγνωμονώ, να γιατί σας ευχαριστώ και δοξάζω το Θεό όταν είσαι επίσκοπος σε μια τέτοιο τόπο, με αυτή την παράδοση, με αυτή την ομορφιά και με αυτό το κάλος. Βεβαίως η αγωνία μου είναι πάντοτε πλέον και το ξέρουν εδώ οι ηθήνοντες και οι άρχοντες, η υπογεννητικότητα. Έχουμε πολύ μεγάλο πρόβλημα. Τα χωριά μας λιγοστεύουν. Τα παιδιά μας δεν μένουν εκεί. Οι βαπτίσεις είναι σπάνιες και αυτό θα πρέπει να αντιμετωπιστεί. Σίγουρα όμως δεν μπορεί να γίνει τίποτα να δημιουργήσουμε υποδομές και αν δεν έχουμε τόπους όπως τους περιέγραψε ο κ. Δαμιανός για να συνέρχονται οι άνθρωποι και βεβαίως οι ιερείς για να λειτουργούν τους ανθρώπους. Με τη χάρη του Θεού έχουμε ιερείς σε όλα τα χωριά μας αυτή τη στιγμή. Έχουμε 30 ιερείς που δεν μισθοδοτούνται μέχρι τώρα από το κράτος. Τώρα αρχίζει το πράγμα να βελτιώνεται. Αν ακολουθηθεί αυτή η τακτική, πιστεύω ότι θα έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα. Και βεβαίως, δόξα τω Θεώ, έχουμε και νέους που περιμένουν να εισέλθουν στην ιεροσύνη. Να γιατί ελπίζω ότι με τη χάρη του Θεού θα προχωρήσουμε. Σας συγχαίρω όλους για την παρουσία. Ελπίζω ότι και οι εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης που είναι ανάμεσά μας λαμβάνουν τα μηνύματα. Ο καθένας από το δικό του μετερίζει θα κάνει το καλύτερο δυνατό. Το όπλο μας είναι ένα.
η πίστη, η αγάπη και βεβαίως η ενότητά μας. Όταν αυτά τα κρατήσουμε, είμαι βέβαιος πως την επόμενη φορά που θα συναντηθούμε θα μας δείξετε πολύ πιο όμορφα πράγματα. Θερμά συγχαρητήρια, είπα στην Αντιπεριφερειάρχη, έχετε δημιουργήσει ένα θαυμάσιο master plan, έχετε βάλει τα πράγματα σε ιεράρχηση και κυρίως με τις μελέτες. Σπουδαίο, κοστοβόρο μεν, αλλά απόλυτα αναγκαίο, εάν μπορέσουμε, γιατί μόνο με χρηματοδότηση μπορεί να γίνει ένα τέτοιο έργο. Χρειάζεται ο εθελοντισμός, χρειάζονται εισφορές αναγκαίες για να φτάσουμε στο αποτέλεσμα κάποια στιγμή να μπορούμε να είμαστε έτοιμοι για να μπούμε σε ένα πρόγραμμα και τότε να δούμε αυτά να ολοκληρώνονται. Θερμά συγχαρητήρια, σας ευχαριστώ πολύ και καλή χρονιά και καλό τριώδιο. Τώρα πάνε όλα μαζί. Έχουμε όμως κάποιες βραβεύσεις, γιατί εγώ θα πρέπει να αναχωρήσω. Έχω δεύτερη υποχρέωση σε ενορία στον Αλμυρό και δεν θέλω να τους διαψεύσω, γιατί εκεί με περιμένουν. Κύριε Βέη και οι υπόλοιποι έχετε τον λόγο. Στον πατέρα Σεραφείμ από την Ιερά Μονή Ξενοφόντος. Πατέρα Σεραφείμ, μια προσφορά από την Ιερά Πανήγυρη Ταξιαρχών. Πρέπει να είσαι στα μέσα εδώ, άρα. Ευχαριστώ πολύ, πατέρα μου, για όλα. Να ζεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε ευγνώμονες. Η Μονή Ξενοφόντος, δεν είναι? Είναι το πρώτο μοναστήρι του Αγιορείτικο που μας ενίσχυσε στις πλημμύρες, με οικονομική ενίσχυση. Είμαστε ευγνώμονες. Ήταν το πρώτο μοναστήρι που μας έδωσε χρήματα, κατευθείαν, την άλλη μέρα. Επίσης, θα βραβεύσουμε τον γυρεότερο, τον κύριο Παναγιώτου Στυλιανού, 91 ετών. Μη λέτε τα χρόνια, 71 είναι ο άνθρωπος. Για να δούμε μερικοί τι σημαίνει να ζει στο φίλιο. Συγχαρητήρια. Να είσαι καλά. Τι δουλειά έκανες εκεί στο φίλιο, τι έκανες? Στα δάση ξύλευε, βουλάρια, άλογα. Αυτό είναι. Θέλετε να φτάσετε 91, στα δάση. Να είστε καλά. Αυτό δικό σας. Θερμά συγχαρητήρια. Να τα καθοστήσεις και 120 να φτάσεις. Εδώ θα είσαστε πάλι και εμείς. Επίσης, σεβασμιότατε, βραβεύουμε τον πρώτο πολύτεκνο, τον κύριο Ευθύμη Κούκα, με 5 τέκνα. Άρα έρχεται το πρώτο εγγόνι αύριο, να ζήσει και στα δισέγγωνα. Η κυρία Αντιπεριφερειάρχης, η κυρία Άννα Μαρία Παπαδημητρίου, τη δεύτερη, τον κύριο Απόστολο και την κυρία Ελένη Μπάλα με 4 τέκνα. Παρακαλώ να έρθετε. Το κλείσουμε αυτό. Σας παρακαλώ λίγο πιο εκεί, γιατί φαίνεται το πρόσωπο. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση σήμερα. Να είστε καλά όλοι, με υγεία. Συγχαρητήρια και σε εσάς. Να είστε καιρός, με την οικογένειά σας, να είστε καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ να έρθει και ο κύριος Νασιός Απόστολος, ο Δήμαρχος. Βραβεύει τον τρίτο κατά σειρά, τον Δημήτριο και Όλγα Παρίσι. Θα δώσουμε λίγο χρόνο για να έρθει μπροστά. Και να ευχηθώ και εδώ στο διάστημα. Να ευχηθώ και εγώ εκ μέρους του Δημάρχου. Την καλή και προηγουμένη χρονιά σε όλους. Στον Νίκο το Βέη, συγχαρητήρια. Αξίζουν πολλά και πιστεύω ότι είναι ευλογία του Θεού. Θα έχουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Να είστε καλά σε όλους. Κλείνοντας, όπως κάνω πάντα, λέμε ότι όλα είναι προς δόξα Θεού και πάντα ενώνετε τις προσευχές μας μαζί για να συνεχίσουμε. Πάμε όλοι.
Δεν σας τα έλεγα για το ΒΕΙ. Θέλει πριν φύγω να σας ανακοινώσω ότι υπάρχει άμεση ανάγκη αντικατάστασης των 3 κατεστραμμένων παραθύρων του Γυναικονίτη. Και έτσι δημιουργήθηκε η ιδέα δικτύου συνδρομητών. Με μηνιαία συνδρομή 5 ευρώ. Πόσους μήνες θα πρέπει να δίνω 5 ευρώ για να τελειώσει το έργο? Για 7 μήνες, ελάτε. 5, 7, 35, δώστε 35 κατευθείαν τελειώνετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα δώστε και 100, δεν πειράζει. Καλό είναι και αυτό. Θα γίνουν τα παράθυρα στο Γυναικονίτη. Εντάξει κύριε Βέη, τώρα να φύγω, μου το επιτρέπετε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.